καλώς το ένα channel. Γεια σου κόκλα μου. Καλά είστε? Γεια σου κανομακιά. Κάτι σημαντικά. Άντε μπράβο. Καλά είστε? Τι κάνεις τα φούλη μου? Καλά αγάπη μου γλυκιά. Έχασα το κινητό και δεν είχα να σε πάρω, το άλλαξες. Ναι, και εσύ άλλαξες και εγώ δεν είχα να σου πάρω. Λοιπόν, έχω κάνει γκάλο. Όλοι είναι σπουδαίοι ηθοποιοί και μας τιμούν και τους αγαπάμε, τους αγαπάει ο κόσμος. Αλλά θα σου στείλω την κασέτα να δεις τι λένε. Τι λένε? Όλη η παράσταση καταπληκτική, όλοι οι ηθοποιοί, αλλά ο Στάθης Ψάλτης. Ναι. Είσαι μοναδικός, είσαι ταλέντο, θέλω να είσαι γερός, σ' αγαπάω χρόνια, το ξέρεις. Και σ' αγαπάω γιατί πάντα δίνεις τα μηνύματα μέσω, ας πούμε, από κωμικό περιεχόμενο περνάς πάντα μέσα από τη σάτυρα. στη σοβαρότητα. Μέσα από τη σάτυρα περνάς ένα σωρό πράγματα και αυτό αγγίζει το λαό. Πώς σου φάνηκε το κοινό της Καβάλας? Καλά, το κοινό της Καβάλας μας καβαλάει μέχρι επάνω τη σκηνή, μας καβαλάει στα χειροκροτήματα, μας καβαλάει σε αγάπη, μας καβαλάει σε ενθουσιασμό, σε όλα τα πράγματα μας καβαλάει. Και τι εννοώ, καβαλάει όλη την Ελλάδα. Δηλαδή η Καβάλα είναι πολύ, πολύ θερμό κοινό. Πότε θα ξανάρθεις, γιατί εγώ θα τραγουδάω σε ένα μαγαζί εδώ. Πότε θα έρθεις? Το πήρα εγώ δηλαδή. Α, το περισσότερο. Το πήρα, ναι. Πότε θα έρθεις? Κοίταξε να δεις, δεν ξέρω πότε θα έρθω. Αυτό που ξέρω είναι ότι του χρόνου πάλι εδώ θα είμαι. Πάλι εδώ θα είμαι. Και πιστεύω να μου δοθεί η ευκαιρία να έρθω να σε καμαρώσω και εγώ με τη σειρά μου. Και εγώ πιστεύω να είσαι γερός, ο Θεός να είναι μαζί σου, έχεις μια καταπληκτική κοπέλα, μια κούκλα και σε βλέπω ευτυχισμένο. Βεβαίως, διότι τα 11 χρόνια συζυγική, δηλαδή απλά συζούσαμε, μετά έγινε ο γάμος και νιώθω πιο ευτυχισμένος και πιο ολοκληρωμένος και εγώ και η γυναίκα μου, το Χριστινάκι. Το Χριστινάκι. Πολλά. Ευχαριστώ πολύ. Από τη μαμά, από την Ιωάννα. Α, τι κάνει η Ιωάννα, καλά. Καλά, εδώ δεν είδες πρώτη που σχετικά μου έρθει και χειροκροτούσαμε. Δεν πού να το εγώ με τα φώτα. Ξέρω, με τόσο κόσμο, τόσο χειροκρότημα, ρόδιξε το θέατρο, πού να δεις. Γεια σου κούκλα μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Δύο λόγια. Η οποία είναι ένα καταπληκτικό ταλέντο, το είδα, βέβαια φοβάσαι λίγο το Στάθη. Δεν το φοβάμαι Να μην σου καθόλου, πει. το σέβομαι και τον αγαπώ. Γιατί είναι ταλεντάρα. Όντως, και να πω ότι ο Στάθης Ψάλτης είναι γνωστό ότι στο συμβολιογράφο έκανε τον τεπούτο του, έτσι δεν είναι Στάθη? Δηλαδή που σε γνωρίσαμε όλοι. Και αγαπάς την τραγωδία, ξέρω, αλλά όλοι θέλουμε να κάνεις κομμωδία. Γιατί δεν υπάρχει άλλο σαν εσένα. Μα δεν μπορείς να στερήσεις τον κόσμο σε αυτό που θέλει, κατάλαβες. Έτσι σε θέλει, έτσι θα κλείσει. Βεβαίως σε κάποιες ανύποπτες στιγμές θα κάνω και εγώ το δικό μου, βέβαια. Το ξέρω, το έχεις αυτό, το έχεις στο πρόγραμμα. Σ' αγαπάμε πολύ. Εύχομαι καλή επιτυχία στο ένα που είσαι και το ένα να γίνει 1001. Να το παρακολουθείτε, το ένα είναι πολύ φίλη μου, την αγαπώ χρόνια τώρα. Την ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθε και με τίμησε στην παράσταση της Καβάλας. Την ευχαριστώ που μου δίνει το δικαίωμα να πω ότι αύριο θα είμαι στις Σέρρες. Την ευχαριστώ για ό,τι έχει κάνει για μένα, γιατί έχει κάνει αρκετά. Μιλάει με πολύ αγάπη για μένα από πολύ πολύ μικρή ηλικία. Ας μην λέμε τα χρόνια. Να παρακολουθείτε το ένα, γιατί είναι ένα και μοναδικό. Γεια σας. Σε ευχαριστώ Στάθη. Τι κάνουν τα κορίτσια, κάτσε να γνωρίσουμε από εδώ. Αυτή την κούκλα που είδαμε εκεί στην παρέα, εγώ από έξω πριν έρθω, είπα εδώ αυτή είναι η κυρία, η τάδε κυρία, η τάδε κυρία, διότι όλοι έτσι ξεκινάμε. Έτσι. Πώς, και εγώ στον αγώνα με, πες το όνομά σου. Γιώτα Κουψουδάκη. Είσαι υπέροχη. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πάμε εδώ στην Κατερίνη, την πανέμορφη. Κάνετε. Καλά είμαι εσύ. Τι κάνετε πάλι. Πώς σας φάνηκε το κοινό? Πάρα πολύ θερμό. Πάρα πολύ θερμό. Σκόσαμε το θέατρο στο πόδι. Ευχαριστήκαμε και εμείς πολύ. Για πες λίγο το όνομά σου γιατί δεν το Με συγγράψα. Ειδήσα Βασιλάκη και χαιρετώ την Καβάλα. Να είσαι καλά, καλές γιορτές. Πάμε εδώ στη Σόφη που σήκωσε το θέατρο με τα τραγούδια τη Ζανίλου, την κούκλα μας. Γεια σας, καλησπέρα. Τι κάνετε? Πώς σας φάνηκε το κοινό μας, καλό? Υπέροχη, αφού το είδατε και εσείς μόνοι σας στη ρωτάτε. Όλοι λένε πω από τη φωνή αυτή η Ζανίλου. Να είστε καλά, ευχαριστώ πολύ. Εγώ λέω και κορμί. Σας ευχαριστώ. Τώρα πού να πάμε? Προς κοινό. Προς κοινό, μόλις μας έφτιαξε η πιο όμορφη ηθοποιό μας, η πιο τσαχπίνα με τα έργα τα παλιά και μια μεγάλη κυρία, τη Μάρθα Καραγιάννη. Λοιπόν, εδώ και την Καβάλη λέμε
τα πολύ σπουδαία πράγματα, πραγματικά, και έχουμε να πάμε και στις Σέρρες. Θα σε έκανε χαρούμενη. Ναι. Και θα συγκινηθήκατε και εγώ μαζί. Και έχουμε να πάμε το Λεμαΐδα, Σέρρες, εδώ. Ναι. Να είστε γεροί, καλές γιορτές. Χάρηκα πάρα πολύ γιατί γνωριζόμαστε σήμερα. Δεν είχα την τύχη άλλη φορά. Ένα φιλάκι. Ευχαριστώ πολύ. Όχι, αγαπούλου. Να είσαι γεροί. Καλές γιορτές. Γεια σας. Για και πάμε καλά. Στα μάτια. Στα μάτια. Ευχαριστώ. Πώς φάνηκε ο κόσμος της Καβάλας? Σαν την Καβάλα. Δηλαδή. Το να φάνει ο κόσμος Καβάλα, όπως φαίνεται ο κόσμος και σε άλλες πόλεις. Υπέροχος δηλαδή. Ναι, Όλος ο κόσμος Καβάλας γενικά της Ελλάδας είναι υπέροχος. Ένθερμο κοινό, μας υποδέχτηκε πολύ. Και είχε μεγάλη απήξη παράσταση στον κόσμο, στο κοινό. Χαρήκαμε πάρα πολύ. Και εγώ χάρηκα που γνώρισα την Καβάλα και μου αρέσει η ευγένειά τους και η ερημοτομία τους. Έχουν την καλύτερη ερημοτομία από τις καλύτερες πόλεις. Ευχαριστώ. Πάμε στον κύριο Μόσιο, τον οποίον τον εκτιμώ ιδιαίτερα. Τον γνωρίζω πάρα πολλά χρόνια. Όχι προσωπικά. Μέσω του έργου. Τον αγαπάμε γιατί είναι αυτό το ακριβώς που θέλει να κάνει, δηλαδή στο ρόλο του το Τζιγκάνο, τον έχει πιάσει τον όνειρο και τον έχετε ανεβάσει. Λοιπόν, χαρήκαμε πάρα πολύ που ήρθατε. Σας ευχαριστούμε. Πείτε και εσείς δύο λόγια. Σας ευχαριστούμε και εμείς. Εδώ στην Καβάλα μας υποδέχεται πάντα ο κόσμος με αγάπη και αυτή είναι η αμοιβή μας. Εγώ έξω είπα το τηλέφωνο με 6 και ένα 5. Καλά το είπα. Καλά το είπα. Το ψυχολογικό μου το γίνεστε, κάτι γίνεται εκεί πέρα. Το τακατάκα. Ο κύριος εδώ, εγώ πήρα τα πλάνα της έναρξης. Αλλά επειδή είστε μεγάλο ταλέντο και γράφετε, και ο κόσμος δεν το ξέρει, αλλά το ξέρω εγώ, γι' αυτό ήθελα να πω στον κόσμο εδώ, είναι ο κύριος Δινόπουλος που γράφει. Σπυρόπουλος. Είναι γάτα εγώ. Ναι, με πέταλα. Το ξέρω. Σπύρος Δινόπουλος. Ξέρεις, με τον Κώστα είμαστε φίλοι τώρα, κάτσε τώρα. Ακόμα δεν ξέρω, δεν με γνώρισε, δεν με κατάλαβε, είναι που βρέθηκε αυτή στην Καβάλα από την Αθήνα. Είμαι τραγουδίστρια εγώ. Ήμασταν στο Extra 3 πριν έρθω, τον πήρα τηλέφωνο να δώσει ένα τραγούδι και εδώ γνωριζόμαστε 10 χρόνια και. Αλλά εντάξει, λες πού βρέθηκε τώρα αυτή εδώ πέρα, δεν πάνε. Αυτό λέω, πού. Γνωριστήκαμε, θυμάσαι σε ένα καράβι που εκεί με τον Παναγιωτή το σκηνοθέτη. Λοιπόν, τι να πω, κούκλος είσαι, πανέμορφος, σ' αγαπάμε. Καλές γιορτές παιδιά, γεια σας.